Και στο σημερινό βίντεο, μάγκες, θα παίξουμε το δυσκολότερο challenge. Πριν λίγη ώρα σας ρώτησα στην κοινότητα με ποιον παίκτη θέλετε να παίξω. Αν θέλετε να είναι Epic, Legendary, Super Rare ή Rare, αποφασίστε όσοι ήσασταν εκεί πέρα να παίξω με Legendary. Όσοι δεν καταφέρετε να ψηφίσετε, χάσατε. Το challenge το οποίο θα κάνουμε σήμερα είναι να παίξω solo showdown και όποιος με σκοτώνει με αυτό το παίκτη πρέπει να παίξω. Μέχρι να πάρω νίκη, άμα πάρουμε με τη μία νίκη, είμαστε προήλυτες φίλες, θα ξαναπάμε να παίξουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λέων 701 τρόπαια, ήταν ο μεγαλύτερος μου, ο υψηλότερος μου Legendary. Δεν παίζουμε με φλόγες εδώ πέρα. Και πάμε να δούμε τι παίκτης. Μπορεί να μας σκοτώσει, δεν ξέρουμε, θα δούμε. Αν μας σκοτώσει κάποιος ο οποίος δεν έχουμε, όπως ο Κορντέλης, ο Τσακ και η νέα παίκτρια η Μέισι, τότε απλά θα πάρουμε τον ίδιο παίκτη που είχαμε στην αρχή. Παίρνουμε μια BB. Και εγώ θα πάω BB. BB Lance εντωμεταξύ λέγει τότε στο skin. Το σωστό εδώ πέρα, μάγκες, είναι να πάρουμε Super. Αλλά το σημαντικότερο είναι να πάρουμε και... Όπα! Νο ρε φίλε, το ξέρα. Ναι ρε φίλε, ναι, super. Πάμε λίγο. Κάτι κάνουμε. Το σημαντικό που ήθελα να πω και πριν είναι ότι πρέπει να βγάλουμε Super και να πάρουμε και Parcubes. Χωρίς αυτά δεν κάνουμε τίποτα. Εδώ πάμε να φάμε την BB λογικά. Έλα. Κοιτάξτε ρε με πόσο έχει μείνει πείσμα αυτή την BB ρε φίλε. Πω Jesus Christ bro, έχασα. Δεν είναι μια Cell και ένας Edgar που πεθαίνουνε. Και πέθανε η Cell από τον Edgar, άμα να σκοτώσει Edgar, come on ρε φίλε, όχι Edgar πάλι. Δεν έχω όρεξη με τους Edgar. Φοβάμαι τον Edgar, οπότε πάμε να πατήσουμε ένα gadget. Εν τω μεταξύ είχα και το Gear το συν ένα gadget, οπότε τώρα μου μείνανε δύο. Άμα βγάλει Super Edgar, εγώ σας το λέω, μάγκες, έχουμε πεθάνει. Έχω και μόνο ένα Parcube, δεν ξέρω τι θα γίνει. Έπρεπε να είχα φάει την BB πριν. Άμα βγάλω Super μπορεί και να κάνω κάτι. Αλλά δεν βλέπω να βγάζω Super άμα συνεχίσουμε έτσι. Όχι ρε φίλε, Buzz, οκ. Πάμε στο επόμενο match. Με Buzz δεν παίζω ρε φίλε, είμαι άχρηστος. Άντε να δούμε τώρα τι θα γίνει. Δεν πρόκειται να κερδίσουμε. Άμα δεν βγάλω το challenge στα επόμενα 15 λεπτά. Πάω αυτό το νησό. Έλα ρε φίλε, θα τύχει κάποιος άξιος. Πού θα πάει? Θα κάνουμε teaming. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Ξεκινάμε δυναμικά με ένα Parcube. Εδώ πέρα φοβάμαι τώρα μην έχει κανέναν. Νομίζω πρέπει να είχα πάρει το άλλο gadget που βλέπω στους άλλους, αλλά εντάξει, μπορεί και να μην είναι χρήσιμο εδώ πέρα. Δύο Parcubes. Άμα τα κάνουμε 3 θα γίνω υπερ χαρούμενος. Άμα τα κάνουμε 4 που είδα και πριν, που είδα το τέταρτο εδώ πέρα, θα γίνω ακόμα πιο χαρούμενος. Έχουν μείνει άλλοι 5. Βοήθεια! Μαγκές. No. Είναι 2 Fang, ok. Οκ, είμαι λίγο fail. Το failara πραγματικά. Άμα βγάλω Super από αυτούς θα είμαι χαρούμενος. Άρα Fang, πέθανε ένας Fang, έτσι μπράβο. Αλλά θα μας φάει ο Κορντέλης, όχι Κορντέλης ρε φίλε. Λοιπόν, το μόνο που έχω να πω είναι ότι με Fang είμαι καλός, οπότε πιστεύω μπορεί να πάρουμε νίκη αυτή τη φορά. Το έχω φεϊλάρει και στα δύο μάτς ρε φίλε, και με Leon και με Buzz το έχω φεϊλάρει. Εν τω μεταξύ ξέχασα να πω στο intro like και subscribe. Τι να κάνουμε τώρα στα 5 λεπτά ρε φίλε, στα 3 λεπτά το βίντεο. Πόση ώρα τραβάω, δεν ξέρω κι εγώ. Εν τω μεταξύ, το τελευταίο challenge που τράβηξα ήταν πριν πολύ καιρό. Εδώ πέρα είναι ένα Sandy και όχι μία Sandy. Πολλοί λένε ότι είναι η Sandy, είναι ο Sandy ρε φίλε. Είναι αγόρι, δεν είναι κοπέλα εδώ. Στο pop σουγκαράκι είναι η Sandy, αλλά εδώ πέρα είναι ο Sandy, είναι αγόρι. Είναι ο Sandy, αρσενικό είδο. Και εδώ πέρα παίζει να έχω κάνει μεγάλη Στο σημερινό βίντεο από ό,τι φαίνεται φίλε θα φλεξάρω τα skins μου. Γιατί μόνο αυτό κάνουμε μέχρι τώρα. Μάγκες, όντως έχω παίξει πάρα πολύ άξιστα, τώρα θα σοβαρευτούμε λίγο γιατί παίζουμε σε άλλο. You bullying me bro. Στου. Έλα ρε και έλα, you bullying, μόλις μπήκα σε μάτσερ μα. Πάμε ρε φίλε, πάμε. Μέσα σε 4 δευτερόλεπτα απλά με κατέστρεψε ρε. Τι γίνεται αυτό? Τι fail match ήταν αυτό? Ας τα teaming σπίτι σου αγόρι μου. Κοίτα ρε που δεν έβγαλα Super. Κοίτα ρε που δεν έχει βγάλει εγώ τη Super. Ωραία, βαρέσαμε 2 φορές. Πάει ο Κορντελής, λόγω που μακρύθηκε. Πρέπει να φάμε κανένα άτομο. Και ο Serge είναι το πρώτο μας τίμα. Ωραία, το φάγαμε. Κάνουμε mini teaming εδώ πέρα, mini teaming ρε φίλε. Βάζουμε το παπάκι ρε φίλε, τα παπάκια σειρά. Εδώ πέρα δεν ξέρω γιατί ο άλλος μας βαράει. Θα τον κάνουμε Παλαιστίνη. Μας έχει πρίξει όμως πραγματικά ρε. Ελά το αγόρι μου. Μου κάνει teaming το Griff. Τώρα κι αν θα παίξουμε ωραίο παιχνίδι. Εδώ πέρα υπάρχει κανένας. Άντε γεια ρε φίλε. Άντε γεια. Το boosty. Βοήθεια.
Πω μαλάκες, θα κερδίσω από teaming. Εντάξει, λίγη κολοφαρτία, αλλά ίσως κερδίσουμε από teaming. Έχουμε συν ένα τυπά. Αλλά δεν θα κερδίσουμε από teaming. Έχουμε έναν μπάζο σαν αντίπαλο. Τώρα δεν ξέρω τι θα γίνει. Βοήθεια, μαλάκες. Βοήθεια. Μα τι πάνε να γίνει το Χριστό. Εδώ πέρα βαράμε λίγο Σάντι. Πέθανε ο Σάντι. Όχι ρε φίλε, γιατί κάνεις teaming γαμότο. Μαλάκες. Έλα ρε bro, come on. Ah no. Κορντέλιους. Γιατί ρε φίλε. Ωραία μάγκες, επειδή τυχαίνει να μην έχουμε το Κορντέλιους. Πάμε εδώ πέρα. Wow. Αν λέω το Κορντέλιους. Oh my god. Πετύχαμε νέο παίκτη. Κερδίσαμε νέο παίκτη. Oh my god. Αυτό θα βάλω στο thumbnail. Και τώρα νομίζω άμα δεν καταφέρω να κερδίσω και τώρα νομίζω η Μάμπαλος θα τον πάμε και level max. Πόσο πάει αυτός ρε φίλε. Και έχουμε 71 από τους 73 παίκτες και νομίζω πως άμα χάσουμε τώρα παρατά το... Σταματάει εδώ το βίντεο, άμα χάσω σταματάει εδώ το βίντεο, μάγκες δεν συνεχίζω. Είναι όλοι μποτάκια, τι να κάνουμε ρε φίλε, έτυχε. Δεν πέτυχε. Πραγματικά άμα χάσω παρατά το Brawl Stars, άμα χάσω από μποτάκια κιόλας. Ένα kill, πάμε να count τέτοιο, τα kills μου. Τόσο άχρηστος είναι. Έχω πάρει το λάθος. Έχω πάρει και το λάθος gadget. Εντάξει, δεν είναι τόσο άχρηστο, αλλά είναι μέτριο. Έχω πάρει ήδη 2 kills. Δώστε μου το τρίτο, ρε. Ρε, που. Βοήθεια. Μαλάκες, έχω μείνει με 200. Άμα χάσω. I gave up.